Τι κάνει ο Μίκη εκεί, Ντίντι μου? Ντίντι, ο Μίκη τι κάνει εκεί, μπάνιο? Τι κάνει ο Μίκη εκεί? No, no, Ντίντι, Ντίντι. No, πάρ' το Μίκη σου από εκεί. Πάρ' το Μίκη σου από εκεί, σε παρακαλώ. Πάρ' το Μίκη από την μπανιέρα. Πάρ' το Μίκη από την μπανιέρα. Από την μπανιέρα πάρ' το να, ναι. Δεν θέλει να κάνει μπάνιο Μίκη, θα κάνει νάνι. Βάλ' το στο κρεβάτι του. Ναι καλέ. Θα κάνει νάνι ο Μίκη. Βάλ' τον να κάνει νάνι, άντε. Νάνι Μίκη. Πού πας? Πού πας? Πού είναι το Νινί? Του κάνεις τσιτσίτ? Τσαφτσούφ. Τσαφτσούφ, τσαφτσούφ, το τρένο περνά. Τσαφτσούφ, τσαφτσούφ. Πού είναι η γιαγιά? Τσαφτσούφ, τσαφ.